Βίτα, θα πέσεις μέσα. Είναι πάνω ρε μαλάκα. Κοίτα, πρέπει να στρέψει λίγο το καλάμι σου εδώ. Εδώ, στράβα, ένας να μαζεύει. Σήκωσε πιο ψηλά το καλάμι σου. Πιο ψηλά. Δεν πειράζει, δεν παθαίνει τίποτα. Κορτές. Στράβα. Όσο μπορείς, έτσι. Δώσε, έχει καρποθεί, δεν θέλει. Σε τραβάμε, Βίτα. Έλα ρε Στεφανάρα. Το φύγει, μεγάλο είναι! Δεν μεγάλο! Πιάτο. Μεγάλο. Ωραίος. Πώς κάσε το ψάρι! Άσε ανοιχτά. Άσε άνοιξε το καλάμι σου. Άνοιξε το καλάμι σου. Μαλάκα γιατί να μην σου φύγει. Φυτά. Τι ψάρι έπιασε σκυλέ. Σας είπα ότι είναι μεγάλο. Το είδα. Ας πω. Πώς μη σου πέσει μέσα. Ψάρι έπιασε μαλάκα. Ναι, κάτσε να το βάλουμε βασικά μέσα. Ας που ντουβάρι Ναι ρε. Απελεύθερο την πετονιά. Φορές γιατί. Ωραίος.